Σήμερα πάμε να δούμε το La Vallée de Papeterie. Είναι ένα πολύ όμορφο μέρος, αλλά επειδή η διαδρομή επίσης είναι πολύ όμορφη, αποφάσισα να σας πάρω και στη διαδρομή και ταυτόχρονα να σας πω μερικά πράγματα σχετικά με την οδήγηση στη Γαλλία. Πρώτα απ' όλα έχω να πω ότι αρχικά δεν πατάνε κόρνα εδώ πέρα, ίσως ευθύνεται και το ότι βρίσκομαι σε επαρχία, αλλά από όταν έχω έρθει 3 μήνες τώρα, έχω ακούσει μόνο 2 φορές κόρνα. Και η δεύτερη μάλιστα ήταν πρόσφατα και μου φάνηκε περίεργο που άκουσα να κορνάρουν. Δεύτερον, δεν ανάβουν αλάρμ για να σταματήσουν. Γενικά τα αλάρμ είναι μόνο για έκτακτη ανάγκη και εδώ στη Γαλλία τα χρησιμοποιούν σωστά. Όταν θέλει κάποιος να σταματήσει δηλαδή, ανάβει το flash όπως είναι και κανονικά ο νόμος. Κανονικά για να σταματήσουμε πατάμε δεξί flash για να σταματήσει, όχι αλάρμ. Τρίτον, δεν έχουν πολλά φανάρια. Ούτε καν στις πόλεις συναντάς πολύ συχνά φανάρια. Γενικά εδώ χρησιμοποιούν το σύστημα κυκλικού κόμβου, όπως αυτή τη στιγμή σε αυτό εδώ το κυκλικό κόμβο που περάσαμε. Δηλαδή σε μια διασταύρωση αντί να έχουν φανάρια, έχουν ένα κυκλικό κόμβο, όπου έχει προτεραιότητα αυτός που βρίσκεται ήδη στον κόμβο. Με αυτό το σύστημα γενικά δεν έχω δει σχεδόν ποτέ κίνηση και είναι πολύ καλό γιατί δεν χρειάζεται να σταματήσεις αν δεν έρχεται αμάξι. Συνεχίζεις κατευθείαν την πορεία σου. Μόνο αν δεις κάποιον να έρχεται από τα αριστερά σου σταματάς. Και όταν λέω από τα αριστερά σου εννοώ μέσα από τον κόμβο. Τέταρτον, τα αμάξια παρκάρουν αποκλειστικά σε πάρκινγκ. Ακόμα και μικρά χωριουδάκια έχουν κανονικές γραμμούλες και διαβάσεις και πινακίδες και οργανωμένα πάρκινγκ για να σταματήσεις και δεν έχουν τα αμάξια έξω από τα σπίτια τους κτλ. Και έχουν πάρκινγκ ακόμα και για αυτοκινούμενα. Γενικά η Γαλλία είναι πολύ οργανωμένη, όπως πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με τα αυτοκινούμενα και μπορείς να βρεις πολύ εύκολα πάρκινγκ για αυτοκινούμενο σε πολλά μέρη που μπορείς να διανυκτερεύσεις εκεί. Πέμπτον, στα βενζινάδικα γενικά εξυπηρετείς μόνος σου και επειδή πολλές φορές τα συστήματα είναι αυτόματα, αν θέλεις να πληρώσεις με κάρτα, να ξέρεις ότι σου κρατάει 150 ευρώ από την κάρτα σου, μόλις δηλαδή βάλεις την κάρτα σου θα σου τραβήξει 150 ευρώ, μετά μόλις βάλεις το καύσιμό σου, τα υπόλοιπα θα στα γυρίσει πίσω, δηλαδή αν βάλεις εσύ 50 ευρώ βενζίνη ας πούμε, τα υπόλοιπα 100 θα στα γυρίσει πίσω στην κάρτα σου, δηλαδή μη φοβηθείς επειδή θα σου τραβήξει 150 ευρώ εκείνη την ώρα. Έκτον, στη Γαλλία έχει και αυτοκινητόδρομο και δρόμο ταχείας κυκλοφορίας. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε ταχείας ας πούμε και αυτή η δρόμη είναι μέχρι 110. Οι αυτοκινητόδρομοι είναι μέχρι 130. Στους αυτοκινητόδρομους βέβαια είναι και τα διόδια, αλλά μπορείς να πας πολύ εύκολα όπου θέλεις με τέτοιους δρόμους που δεν έχουν διόδια. Έβδομο και τελευταίο, στη Γαλλία γενικά οι οδηγοί είναι πολύ αυστηροί. Αν πηγαίνεις λάθος στον δρόμο, γενικά δεν θα σταματήσουν και δεν θα σε αποφύγουν, θα πηγαίνουν κατά πάνω σου. Μπορεί και να πέσουν πάνω σου, όχι, νομίζω βασικά ότι το κάνουν πιο πολύ για να σε τρομάξουν, για να προσέχεις περισσότερο στον δρόμο, αλλά γενικά δεν σταματάνε και πάνε και αρκετά γρήγορα. Αρχικά κοιτάξτε τι όμορφο ουρανό έχει σήμερα και αυτή την ώρα είναι γύρω στις 6.30. Γενικά είναι πανέμορφα σήμερα. Λοιπόν, θα σας πω μια ιστορία που μου έχει τύχει εμένα στον δρόμο με άλλους οδηγούς. Ήμουν σε έναν τέτοιο παρόμοιο δρόμο με 2 λωρίδες και στη συνέχεια γινόντουσαν 3 λωρίδες και ήταν ανηφορικά. Δεν πρόλαβα να είμαι στον δρόμο με τις 3 λωρίδες ούτε για 2 λεπτά και κατευθείαν ήρθανε 2 αμάξια, ένα μπροστά μου και ένα στα αριστερά και μου έκλεισαν το δρόμο για να πάω στην δεξιά λωρίδα επειδή ήμουνα στην μεσαία. Στη συνέχεια είδα ότι είχε πινακίδα όντως που έδειχνε ότι βαριά οχήματα έπρεπε να είναι στη δεξιά λωρίδα και σωστά έκαναν τα παιδιά, αλλά η αλήθεια είναι πως ήμουνα ούτε 2 λεπτά δεν ήμουν εκεί πέρα, δηλαδή μόλις είχα μπει, παρόλα αυτά σε αναγκάζουν να κάνεις το σωστό οι ίδιοι οι πολίτες. Και κατά τη γνώμη μου, να σας πω την αλήθεια, νομίζω ότι πολύ καλά κάνουν. Γιατί δεν το κάνουν με άσχημο τρόπο, παρόλα αυτά ο ένας συνεφέρει τον άλλον. Λοιπόν, σχεδόν έχουμε φτάσει, είμαστε πάρα πολύ κοντά.
Γενικά θέλω να μου σχολιάσετε κάτω από το βίντεο αν σας αρέσουν αυτού του στυλ τα βίντεο, να οδηγάω και να βλέπετε πλάνα από τη διαδρομή. Και γενικά ευχαριστώ που παρακολουθείτε τα βίντεο μου. Λοιπόν, φτάσαμε. Εδώ είμαστε. Μόλις ήρθαμε σε αυτό εδώ το πολύ ωραίο μέρος. Είναι ένα παλιό εργοστάσιο, αλλά πάμε να μάθουμε περισσότερα. Βρισκόμαστε στη Βρετάνη, σε ένα από τα πιο ιδιαίτερα και ιστορικά μέρη της περιοχής. Ονομάζεται La Vallée de Papeterie, ένα μέρος που κάποτε έσφιζε από ζωή, φιλοξενώντας μία από τις σημαντικότερες χαρτοποιίες της Γαλλίας. Σε αυτό το βίντεο θα εξερευνήσουμε την ιστορία, την ακμή και την πτώση και την αναβίωση αυτού του μοναδικού τοπίου. Ο λόγος που επέλεξαν να χτίσουν εδώ το εργοστάσιο είναι επειδή ακριβώς δίπλα βρίσκεται αυτό εδώ το ποτάμι, το οποίο ονομάζεται Le Guer. Και χτίστηκε δίπλα στο ποτάμι επειδή γενικά για την παραγωγή του χαρτιού είναι απαραίτητη η αυθονία του νερού. Εδώ είναι που συνειδητοποίησα ότι βρίσκομαι πάνω σε μια γέφυρα και γενικά η μόνη φοβία που έχω λίγο είναι όταν βρίσκομαι σε ασταθές μέρος. Άρα γενικά απλά έφυγα, αν και γενικά διαχειρίζομαι το φόβο μου. Η ιστορία της La Vallée de Papeterie ξεκινάει το 1855, όπου ήταν η πρώτη χαρτοποιία σε αυτή την κοιλάδα. Η χαρτοποιία γρήγορα αναπτύχθηκε και έγινε μία από τις σημαντικότερες βιομηχανίες της περιοχής. Έφτασε σε σημείο να απασχολεί 250 εργαζομένους, συμβάλλοντας σημαντικά στην τοπική οικονομία. Κατασκεύαζαν ποιοτικά χαρτιά, τα οποία τα χρησιμοποιούσαν και στη Γαλλία και σε άλλες χώρες, με πολύ προηγμένες τεχνολογίες και μηχανήματα για εκείνη την εποχή. Όμως με τις νέες τεχνολογίες και τη στροφή προς πιο σύγχρονες μονάδες παραγωγής, η χαρτοποιία άρχισε να χάνει την ανταγωνιστικότητά της. Και κάπως έτσι το 1965, μετά από παραπάνω από 100 χρόνια λειτουργίας, η μονάδα αναγκάστηκε να κλείσει. Οι εγκαταστάσεις εγκαταλείφθηκαν και η φύση άρχισε σιγά σιγά να καταλαμβάνει το χώρο. Τα κτίρια άρχισαν να πέφτουν, οι μηχανές άρχισαν να σκουριάζουν και για πολλά χρόνια η La Vallée de Papeterie έμοιαζε με μια ξεχασμένη βιομηχανική περιοχή. Μέχρι που στα μέσα της δεκαετίας του 2000 η τοπική κοινότητα, σε συνεργασία με καλλιτέχνες και ιστορικούς, αποφάσισε να αναδείξει την πολιτιστική κληρονομιά του χώρου. Έτσι ξεκίνησε ένα μεγάλο πρόγραμμα αποκατάστασης, τα ερείπια καθαρίστηκαν, δημιουργήθηκαν μονοπάτια περίπατου και τοποθετήθηκαν ενημερωτικές πινακίδες που διηγούν την ιστορία του χώρου. Και το 2007 το La Vallée de Papeterie κατάφερε να ανοίξει επίσημα ως ένας πολιτιστικός και ιστορικός χώρος διαθέσιμος στο κοινό. Πλέον μπορείς να επισκεφτείς το μέρος δωρεάν και να περιπλανηθείς σε αυτά τα όμορφα τοπία. Επίσης, οι τοπικές αρχές διοργανώνουν πολύ συχνά εκδηλώσεις και εκθέσεις για να αναδείξουν την ιστορία του τόπου. Αν επισκεφθείς ποτέ τη Βρετάνη, πιστεύω ότι είναι ένα μέρος το οποίο αξίζει να επισκεφθείς και να περιπλανηθείς. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, να μου αφήσετε και ένα σχόλιο, να μου πείτε και τη γνώμη σας για το βίντεο και για το τι άλλο θέλετε να δείτε. Εδώ ακριβώς περνούσε από πάνω μου ένας μήνος. Σας ευχαριστώ γενικά πάρα πολύ που παρακολουθείτε τα βίντεο μου και γενικά για όλη αυτή τη στήριξη που μου δείχνετε. Με βοηθάτε να συνεχίζω να ταξιδεύω, να πηγαίνω σε τέτοια όμορφα μέρη και να σας βγάζω παρόμοια βίντεο. Αυτά είναι τα πρώτα μας πλάνα από το καινούριο μας drone. Ελπίζω να σας άρεσαν. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.